Γεια. Παντού γύρω φυτρωμένα των παθών τα κούφια δέντρα, μέσα μας σαν δάσος απολυθωμένο. Την απελπισιά σκορπίζουν τις κακίες και μαυρίζουν της καρδιάς το χώμα το πρασινισμένο. Άκαρπα και άχρηστα καμένα, δέντρα των πάθος στο χώμα της ψυχής. Βαθιά είναι χρόνια τώρα ριζωμένα. Και τότε ο Χριστός τους απάντησε, θα σας το πούμε στα αρχαία και μετά θα το μεταφράσουμε, αλλά είναι νομίζω πολύ εύκολο. Τους είπε, σηκώστε το λίγο πιο ψηλά και να το αφήσετε να πέσει ξαφνικά. 2, 3. Θα σας είπε, εγώ ενίκηκα τον κόσμο, να έχετε θάρρος. Εγώ έχω νικήσει τον κόσμο και αυτός που έχει θάρρος στον τρόπο της ζωής, μέσα στην πολύβουη πόλη, τρέχει και αφήνει πίσω στην πλάτη του τη δειλία, την κακία, την μετανοησία και φεύγει μπροστά να συναντήσει τον Χριστό. 1, 1,5, 1,6, 2. Ζητάμε, πάντα ζητάμε, χαρά να βρούμε κι όλο να ζούμε μέσα στα δάση της Θείας χάρης, στα καρποφόρα ουρανιά δέντρα. Στη ρίζα δεν χτυπάμε όλα τα σκάτα άκαρπα δέντρα και να φυτεύουμε της αγάπης της αρετής στα ουρανιά δέντρα. Κόρτα που την κυνηγάει γάτα και γάτα που την κυνηγάει σκύλος. Ξεκινάει από κόρτα και ξεκινήσει σε γάτα και σκύλο. Το έχουμε? Να δώσεις. Άλλη μια το γάμισμα. Λοιπόν, το challenge που θα κάνεις είναι το challenge που δεν έχει ολοκληρώσει κανένας. Είναι αυτό που έχει δείξει ο κύριος Στοχάρης. Το πρώτο challenge του κύριου Στοχάρη είναι το πιο δύσκολο. Πρέπει να το καταφέρεις για να τα πάει στην τρία μαζί. Για να δούμε κύριε Στοχάρη, ξαναδείξτε το challenge. Πιάνουμε αντίθετο χέρι με αντίθετο πόδι. Και κάνουμε ότι δεν πάρετε μόνο κύριε Στοχάρη, σας χρειαζόμαστε. Να το! Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, αυτό αρχίζει κάτι άλλο. Έλα, λεπτάσω! Την πιο κρυφή πνοή μας, μαυρισμένα δέντρα ορθωτά ακόμη, άχρηστη κορμή καμένη κι από τώρα challenge, κύριε Βαγγέλη. Πρέπει να καταφέρετε να κάνετε όλα όσα έκανα τα παιδιά πριν. Ξεκινάμε με τον αναπτάσσιο που θα κάνετε. Έλα λίγο εδώ, το κάνει όμως το Σύριο. Θα του πείσει με τη μύχα στη γλώσσα. Και τώρα αυτό με τα χέρια να περάσει τα βρούκια. Όπα κύριε Βαγγέλη, έλα και μείνουμε κύριε Βαγγέλη. Κι όλο να ζούμε μέσα στα δάση της Θείας χάρης, στα καρποφόρα ουρανιά δέντρα. Στη ρίζα δεν χτυπάμε όλα τα σκάτα άκαρπα δέντρα και να φυτεύουμε της αγάπης της αρετής στα ουρανιά κέντρα. Μας βαραίνουν στη ζωή μας και την πιο κρυφή πνοή μας, μαυρισμένα δέντρα ορθωτά. Πες τα άλλη αυτό που πες. Τελευταία πριν έχεις τάξει.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε σε έναν ακόμα τελικό του UEFA Champions Φροντού 2025. Ξεκινάνε την πορεία με τον πρόεδρο της FIBA, στη συνέχεια οι διοργανωτές, οι προπονητές και οι δύο ομάδες. Από τη μία είναι η πρώτη και από την άλλη η τέταρτη ομάδα. Βλέπουμε καπνογόνα από τους Ultras, οι οποίοι βρίσκονται εκεί πέρα. Το συνέστημα είναι με φωτιά, όπως και παρατηρούμε τις δύο ομάδες. Διαφέρουν στην ηλικία και όμως κατάφεραν και οι δύο να προκριθούν επάξια στον τελικό της διοργάνωσης. Πρώτα η μεγαλύτερη της κατασκήνωσης, η πρώτη ομάδα. Η παρουσία μου εδώ είναι αμυστή, έχω να πω. Σε περίπτωση δεν κάτι για τον αγώνα. Θέλω ένα καθαρό αγώνα, ένα καλό μάτς με ρυθμό και ας κερδίσω καλύτερα. Ύστερα από εκεί μια προσπάθεια του Αλκιβιάδη Πετρόπουλου μπει μέσα στη φάση. Έχουμε εισβολέα! Έχουμε εισβολέα! Η ασφάλεια, αλλά ασφάλεια! Φρουρά! Φρουρά! Το πιάσαμε! Σίγουρα! Ωραία, βγήκε έξω ο Παραβάτης. Ο εκτελεστής! Το κάνει! Είσαι πέρυσι, τρελαίνεται το κήπεδο! Όλοι μπαίνουν μέσα! Το κοινό έχει διαλέξει ποιος θα είναι νικητής! Οι φωτοδόχοι έχουν το κοινό με το μέρος τους! Παρατηρήσεις από τον διαιτητή. Τρέχει και είναι μπροστά του το Σεραφείμ! Παραλίγο! Γκολ! Γκολ! Και γίνεται το φως! Και γίνεται το φως! Οι φωτοδόχοι φωτίσατε γκολ 2-1! Όλο το γήπεδο εκστασιασμένο παρατηρεί την απροσδόκητη ροή του αγώνα 2-1 με σκόρερ Σεραφείμ Μαρινόπουλος. Κουνατίδης Κωνσταντινίδης. Γκολ! Γκολ! Αναγεννήθηκαν! Δεύτερη γέννηση αναγεννημένη 2-2! Ισοπαλία! Απίστευτο ανατροπές! Ανατροπής στην ανατροπή! Ανατροπή στην ανατροπή! Δράση, αντίδραση! Εδώ οι παίκτες γνωρίζουν φυσική. Παρόλο που είναι μικροί, έχουν κάνει όλους τους νόμους. Πίσω στην ροή του αγώνα. Δεν μετράει, μετράει, δεν μετράει. Μετράει, δεν μετράει. Τι γίνεται τώρα? Κύριε! Πιάσκει την ομάδα. Κόκκινη! Κόκκινη κάρτα! Αδίστακτος έξω από τον Μπελέ! Έξω από την μπάλα! Έξω από τους αναγεννημένους! Φανάστε να κάνεις απέναντι στον Τίμωρο Β! Στον διαιτητής και αρχηγός. Σκληρό γιατί όλα είναι παιδιά μου, αλλά ήμουν αδίκαιος. Εκεί που χρειάστηκε να είμαι αυστηρός, ήμουν αυστηρός. Εκεί που χρειάζεται να υπάρχει επίκαια, νομίζω το αξίζαν και οι δύο ομάδες, κέρδισε η καλύτερη, αυτή με τα λιγότερα λάθη. Λοιπόν, οι πρωταθλητές του UEFA Champions League, Αφήξες με κρύψεις για την ειρήνη ψεύτικες φιλοσοφίες χωρίς Χριστό για αρχηγό, ένας ο δρόμος που είναι ανοιχτός, λόγω
έρωτος πάντα με θείο φως. Είναι η αγάπη που θα πει θυσία προς τον πλησίο μας σε κάθε ευκαιρία. Αφήσεις, προκηρύξεις, ομιλίες για την ειρήνη, ψεύτικες φιλοσοφίες. Φτιάχνει ο άνθρωπος χωρίς Θεό, χωρίς Χριστό για αρχηγό. Το καλό τη ζωή μας, το δίνει ο Χριστός. Παλεύουμε στην άμα και μπαίνουμε στο φως. Πάμε, μπράβο, παίρνα. Μπράβο. Πρώτα πόδια, πρώτα πόδια. Πάμε, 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 πάμε. Γρήγορα. Περάστε, σιτήρια μόνο. Έλα, πάμε. Όχι πάλι, εσύ το κάνεις ένα λεπτό εδώ. Εσύ έκανες το παιδί. Εσύ έκανες το παιδί. Δέκα, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Όλοι μακριά, τα χέρια μακριά. Πάτε λίγο πίσω, πίσω. Λοιπόν, να δω μια κάρτα μπροστά στον καθένα θέλω. Λοιπόν, εδώ όχι, μην τους τραυματίσεις, εγώ θα το κάνω. Όντως δεν έπρεπε να βγάλω πάνω. Είδατε. Τι μαντέλη είναι το κατάσταση. Ποιος είναι δύο? Η δεύτερη. Λοιπόν, αυτός ο καταπληκτικός αγώνας έληξε με σκορ 2-0. Νίκησε η δεύτερη ομάδα, καθώς η τρίτη ομάδα είχε ένα full ψηλό τέρμα. Έρθανε τα γκολ από έξω. Φωνάξαμε και τον γείτονα να μας κοιτάει. Μεγάλος αγώνας. Αυτά, σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Γεια σας. Χαίρετε, 3 Ιουλίου 2025 σήμερα και έχουμε την τιμή να διοργανώνουμε το τελικό 3-on-3 EuroLeague Γέχα 2025 κατασκήνωση Βροντού. Μαζί μας ο καταξιωμένος γεννητής Δημήτριος Πούρικας έχει σφυρίξει σε διάφορες και πάρα πολλές μεγάλες διοργανώσεις από την Αθήνα και Σαλονίκη, από τα τοπικά εκεί που πρώτα ξεκίνησε στην Κατερίνη. Συνεργάτης του, βοηθός του, ο κύριος Θεοχάρης Στεριούλας.
και αυτός χρόνια στα γήπεδα, χρόνια μέσα στο μπάσκετ, γεννήθηκε με μία μπάλα στο χέρι όπως ο κύριος Δημήτρης και σήμερα θα είναι οι ηγητές μας. Λοιπόν, οι ομάδες οι οποίες σήμερα θα διοργανώσουν αυτό το μεγάλο γλέτι θα έλεγα είναι η πρώτη ομάδα η οποία φημίζεται για τα drive της. Για τα drive της. Για τα drive της. Είναι η Δημήτρης Κουνατίδης, Δημήτρης Κωνσταντινίδης, Νίκος Παπαντονόπουλος. Για τη δεύτερη ομάδα, η οποία φημίζεται για το ύψος της, το πώς της, μπαίνει μέσα, δεν φοβάται παρόλη τη μικρότερη ηλικία. Σωτήρης Παπαδόπουλος, Σταύρος Νατσιάβας, Δημήτρης Γελαστόπουλος. Θα πούνε για αναμνηστικές φωτογραφίες. Ο οποίος που είναι πινακή τα πόδια προσπαθεί να εξαιρεθεί από τον Γελαστόπουλο, τον οποίο δεν έχει μαρκάρει, κάνει το λάθος. Μαζεύει ο Νατσιάβας, ο οποίος δίνει στο Σωτήρη, ο Σωτήρης κάνει τις τρίπλες του. Συνήθως, φεύγοντας από εδώ την κατασκήνωση, τι παίρνουμε μαζί μας συνήθως? Κάτι για να μας θυμίζει την κατασκήνωση. Παίρνουμε Ζήση Μπράβο, αν και πετάχτηκες, τα βιβλιαράκια τραγουδιών. Φέτος όμως δεν θα πάρουμε μόνο τα βιβλιαράκια τραγουδιών. Παρακαλώ να περάσει το ενθύμιο κατασκήνωσης μέσα, να το δουν οι κατασκηνωτές. Και έρχεται το ενθύμιο. Ποιο είναι το φετινό ενθύμιο, ρε παιδιά? Για καθίστε να το δούμε. Λοιπόν, το φετινό ενθύμιο κατασκήνωσης είναι κάτι που θα το έχετε συνέχεια μαζί σας. Είναι αυτή εδώ η τσαντάλα που την κουβαλάτε παντού. Στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο, στο σχολείο, όπου και να είσαστε. Η σειρά μου πότε είναι? Μπράβο, ωραίος. Και περιμένουμε στον κόνο που τελειώσαμε. Στρίψτε το σώμα σας. Βλέπω μετά. Ποιος είναι εκεί, ποιος είναι εκεί? Μη πέσει, μη πέσει. Θα κάνουμε να την πάρει. Γρήγορα, γρήγορα. Λίγο πιο γρήγορα πάτε. Και λοιπόν, Ποιος είσαι? ο Νικόλας Γαρλαγιάννης. Σε ποια ομάδα είσαι? Στην ΕΚ. Στην Εραλέους. Έρχεσαι πρώτη φορά κατασκήνωση? Ναι, Θα ξανάρθεις του χρόνου? το σκέφτομαι ακόμα. Πες μας με 2 λόγια τι είναι η κατασκήνωση για σένα. Είναι μια ωραία ομάδα, οικογένεια και έχουμε δύο σκιές όπως τον κύριο Βαγγέλη που με έβρεξε μόλις τώρα. Και ήδη με βρέχουν ακόμα και δεν θέλω. Ωραία. Και εκεί θα με πειράζει. Και γενικά έχουμε πολύ ωραίο πρόγραμμα. Γεια σας. Τώρα δεν έχω... Πες μας λίγα και για το πρόγραμμα.
Σε το είπα πριν νομίζω. Ναι, αλλά δεν σε βγάζω βίντεο. Σχετικά με αυτό. Το πρόγραμμα μας είναι προσευχή, αγιογραφικό, εργασίες, σιωπητήριο, ελεύθερο παιχνίδι, ομαδικά παιχνίδια. Έχουμε και πολλά αθλήματα. Ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ. Και τώρα δεν έχω πολύ ελεύθερο. Πες κάτι στα παιδιά που δεν έχουν έρθει ποτέ στην κατασκήνωση. Τι θα τους έλεγες σε αυτούς? Θα τους έλεγα πως δεν χρειάζεται να φοβούνται γιατί είναι μια αρχή. Το να έρθουν για πρώτη φορά. Ναι. Και δεν θέλω επίσης να περάσεις εκεί. Θα περάσουν καλά άμα έρθουν? Πιστεύω, ναι. Εσύ περνάς καλά? Περνάω καλά μόνο αν σταματήσει ο κύριος στενάς να με βρέσει. Εντάξει. Γεια σου Νικόλα. Γεια σας.